όταν είχα χάσει κιλά, έφτασα στο άλλο άκρο να μην τρώω τίποτε. Κάτι πρέπει να αλλάξει, κάτι πρέπει να κάνω. Το content σου είναι που τα content τα οποία όντως κάνουν influence. Με 6 ώρες ύπνο, αλλά καταφέραμε. Το πιο δύσκολο κομμάτι ήταν όντως να το πάρω απόφαση. Σε ένα παιχνίδι που παίξαμε, έσπασα τον αστράγαλο μου. Είμαστε πολλά focused σε αριθμούς και χάνουμε την ουσία. Βελτιώνοντας τον εαυτό μου, βελτίωσα και τις ευκαιρίες που έχω γενικά στη ζωή. Καλώς ορίσατε σε μια συνέντευξη στο κανάλι, ακόμα ένα Cruise Corner. Λοιπόν, σήμερα έχω την χαρά και την τιμή να έχω μαζί μου τον Γιάννη, JCG Nutrition. Καλώς ορίσατε στο κανάλι, φίλε μου. Ευχαριστώ, Άντρεα μου. Χαίρομαι που με δαμε. Ευχαριστώ που δέχτηκες την πρόσκληση μας να έρθεις, γιατί είσαι από τους creators τους οποίους εγώ προσωπικά βλέπω επί καθημερινής βάσης, ας πούμε, στο χωριού μου, στο Instagram και ξέρω εγώ. Και επειδή αρέσκει πάρα πολλά το content σου, το editing σου, να μας τα πεις στην πορεία φυσικά εσύ. Ήθελα πάρα πολλά να έρθεις σήμερα και ευχαριστώ που δέχτηκες την πρόσκληση μας. Λοιπόν, θέλω να ξεκινήσουμε έτσι που την αρχή και πάμε ύστερα πιο βαθιά στη συνέντευξη. Ανέβασε το πρώτο σου βίντεο, δεν ήξερα αν είσαι κι άλλα πριν και δισεστά. Κοινό που έχεις τέλος πάντων public είναι το 2023, 20 του Μάρτη συγκεκριμένα. Είδες με στο χέρι με. Πες μας πώς πήρες την απόφαση να μπεις σε τον χώρο, γιατί από την που κάνεις κάτι άλλο, ενώ η δουλειά σου είναι άλλο πράγμα. Πώς μπήκες σιγά σιγά σε τον χώρο, το κίνητρο σου και σιγά σιγά να πτύξεις τη συζήτηση. Αλλά ξεκινά από τα βασικά. Αρχικά δεν είμαι σίγουρος, αλλά νομίζω το βίντεο που λαλείς στο συγκεκριμένο είναι ένα βίντεο που είναι ένα βαρέλι μπλε, Ναι. που μπαίνω εγώ μέσα και κάνω cold plunge. Και βάλω έναν inspiring τραγούδι που πίσω και παίζει. Νομίζω εν τούτον, ή αν το έκανα height, σημαίνει το επόμενο είναι απλά ένα βίντεο με έναν πιάτο που εντρίζει ριζογκοφρέτες και βάζω cottage cheese πάνω. Δεν είμαι σίγουρος ποιον, νομίζω το βαρέλι είναι το θύμο μου. Μπορεί να το έκανα height, αλλά είσαι σωστός κάπου για μένα ήταν. Εγώ αρχικά το πρωί δουλεύω σε μια εταιρεία που κάνει financial advice, αλλά είμαι στο κομμάτι του machine learning και AI, επειδή σπούδασα computer science και έκανα μεταπτυχιακό στο AI, οπότε τα πρωινά το 9 to 5 μου είναι τούτο. Και ταυτόχρονα βασικά την ίδια εποχή που ξεκίνησα στην πρωινή μου δουλειά, λίγο πριν είχα ξεκινήσει να κάνω και διάφορα τέτοια βίντεο με υγιεινές συνταγές και fitness κλπ. Πώς ξεκίνησε? Ξεκίνησε γιατί όταν είχα χάσει κιλά, έφτασα στο άλλο άκρο να μην τρώω τίποτε, ενώ σε σημείο που ούτε φρούτα ούτε γιατί είχαν ζάχαρη. Και κάπου συνειδητοποίησα ότι γίνεται, κάτι πρέπει να αλλάξει, κάτι πρέπει να κάνω. Ξεκίνησα να προσπαθώ να πειραματίζομαι, να βρίσκω πιο συνταγές που τρώμε anyway και να τις κάνω πιο υγιεινές κλπ. Κάπως έτσι ξεκίνησε. Ωραία, άρα εντάξει, κομμάτι που ήταν να σου πω πιο μετά στη συνέντευξη, αλλά αφού το αναφέρες να το... που anyway είναι η αρχή σου και τούτη, anyway, άρα ήταν να το αναφέρω σύντομα. Η απώλεια κιλών, που από ό,τι κατάλαβα από τα βίντεο σου ήταν το κίνητρο σου, ας πούμε, και για τον πιο υγιεινό τρόπο ζωής και γυμναστική και ξέρω εγώ. Τώρα λες μας ότι πήγες που το ένα άκρο όμως στο άλλο άκρο. Δηλαδή που το παραπάνω κιλά, στον άντρο ούτε φρούτα επειδή είχα ζάχαρη. Άρα από τι μας λαλείς και που βλέπουμε μέσα από τα βίντεο σου και εντός ο σκοπός σου, από ό,τι βλέπω πλέον είναι τον balance. Δηλαδή να τρώμε και για μας αρέσκουση, να βρίσκουμε τρόπους να τα τρώμε όμως όσο πιο healthy γίνεται, ας πούμε, και τον που κάνεις και εσύ στα account σου. Πότε βρες τον balance εσύ, δηλαδή που το παραπάνω κιλά στο υπερβολικό έντρο τίποτε, τι έγινε, ποιον ήταν το switch που έκαμες και είπες ότι όπα, έχασα τον balance, πρέπει να το βρω και έδωσες σου το κινήτρο να ξεκινήσεις τα βίντεο.
Βασικά το ότι έφτασα στο άλλο άκρο πάλι δεν το συνειδητοποίησα τόσο εύκολα. Δηλαδή, πρόσεξα ότι είχα χάσει τα κιλά, άρχισα να νιώθω ωραία με το πώς φαίνομαι κλπ. Όμως μετά από κάποια φάση δεν είχα ενέργεια, ήμουν πιο πεσμένος γενικά, έμεινε στα ίδια κιλά, όμως ήμουν λίγο πιο νοχελικός γενικά. Και μετά από συζητήσεις που έκανα, επειδή γενικά αρέσκει μου να ακούω τι λέει ο άλλος, μπορεί να με συμφωνώ, να το ακούσω και να το επεξεργαστώ πιο μετά. Όμως που έκανα συζητήσεις και λάλλουν ότι ας πούμε π.χ. το καρπούζι έχει ζάχαρη μέσα σου, καλύτερα να με φάεις κλπ. Άκουα το feedback ότι μήπως και λίγο υπερβολικό, ας πούμε, και οι γονείς μου τότε, ας πούμε, είχαμε τη συζήτηση. Κάπου... Είναι λογικό νομίζω. Ναι, λογικό, πάντα θέλουν το καλό σου. Ενώ ειδικά και οι δικοί μου και οι αδερφοί μου είμαστε πολλά συνδεδεμένοι σαν οικογένεια. Αλλά ναι, κάπου για μέ είπα, κάπου πάει, κάτι πρέπει να αλλάξει δάμε. Και από τις στερήσεις που είχα όταν ας πούμε ευκαιρνάμε έξω και μπορεί να με φω τίποτε γιατί ας πούμε νιώθα ότι να ξαναβάλω τα κιλά, να ξαναφτάσω για μέ που ήμουν. Νομίζω ήταν τούτο. Δεν ήταν κάτι συγκεκριμένο όπως ήταν για την απώλεια κιλών. Ήταν απλά νομίζω με την πάροδο του χρόνου συνειδητοποίησα το πράγμα. Λίγο ακραίο τούτο το να μην τρώεις ούτε φρούτα και να βγαίνεις έξω και να στερείς ας πούμε. Καταλαβαίνω ότι είναι καλό να κάνεις κάθε μέρα cheat day ας πούμε. Να το πούμε έτσι. I get it. Αλλά καταλαβαίνω ότι υπήρχε μια υπερβολή σε αυτό το κομμάτι. Άρα είναι σιγά σιγά σταδιακά και με κουβέντες με τους δικούς σου φαντάζομαι είπες ότι... Απλά το argument μου πλέον είναι ok, μπορείς να φάεις μπέρκερ που έξω, αλλά αλλά αν μπορείς να το φάεις και 3-4 φορές την εβδομάδα σπίτι σου, γιατί όχι, αφού μπορείς να το κάνεις και να είναι πιο υγιεινό. Λέω ότι δεν πρέπει να τρώεις καθόλου από έξω, ούτε λέω ότι πρέπει να τρώεις μόνο από σπίτι. Απλά λέω ότι κάποια πράγματα μπορείς χωρίς να στερηθείς τη γεύση, να τα φάεις περισσότερες φορές μες στην εβδομάδα ή μες στον μήνα σου ή να τα βάλεις μες στο πρόγραμμα σου, ενώ λες ότι να τα φάω μόνο μια φορά, ας πούμε, γιατί είναι ανθυγιεινό, ξέρω εγώ. Ναι. Τούτον προσπάθω να μεταδώσω. Μα τούτον που κάνεις anyway στα βίντεο σου και τούτον που βλέπουμε και εμείς ότι... Οκ. Επίσης παρατήρησα στα account σου, γιατί είπα σου έκανα λίγο stalking πριν, ότι δεν μπορούσαν και off camera, αλλά ήθελα να στα πεις έτσι on camera. Το quality, παρατήρησα το quality σου στα βίντεο σου, δηλαδή που το πρώτο σου βίντεο σήμερα, και επειδή είναι η δουλειά μου, άθελα να παρατηρώ πολλά πράγματα. Και τώρα βλέπω ότι εν το editing, εν το στοχευμένο editing κιόλας, όχι το απλά μοντάρεις, έχεις σκέψη πίσω από το editing σου, τα thumbnails σου εν ούλα 10 στα 10, αρέσκουν πάρα πολλά τα βίντεο σου πραγματικά που θέλουν ποιότητας, μοντάζ, ούλα. Άρα που την πρωινή σου δουλειά βασικά πήγες σε κάτι τέτοια καινούριο, γιατί η πρωινή σου δουλειά δεν έχει καμία σχέση με το πράγμα. Πώς σιγά σιγά ανάπτυξες τόσο πολλά την ποιότητα σου, ενώ φαντάζεσαι στο ελεύθερο σου χρόνο πρέπει να φάεις πάρα πολλές ώρες και να τα μάθεις και να δεις το mindset πίσω από το editing, γιατί το editing είναι πολλά στοχευμένο. Πόσον καιρό σου πήρε έτσι και τα στάδια βασικά έτσι, της ανάπτυξης σου σε αυτό το κομμάτι. Για έναν άνθρωπο που είναι η δουλειά του, ας πούμε, ενώ κάνεις κάτι εντελώς άλλο το πρωί. Αρχικά είναι πολλά κολακευτικό να μου λες ότι είναι καλά τα βίντεο, γιατί προφανώς εμένα είναι η κυρία μου δουλειά, ενώ είμαι μαθητής και ακόμα μαθαίνω, ενώ δεν ξέρω. Κοιτάξτε, σε αυτή τη δουλειά δεν έχει κάποιον που τα ξέρει ούλα, ποτέ θα μάθει. Έχουν δουλειές που δεν θα ξέρεις ποτέ τα πάντα. Είμαστε όλοι μαθητές, ενώ και εμείς που το κάνουμε, εγώ και ο Μιχάλης που κάνουμε σαν δουλειά, ας πούμε, το μοντάζ και ξέρω εγώ, κάθε μέρα μαθαίνουμε όλοι μας. Αλλά βλέπεις το εσύ, αφού έχεις πάρα πολύ γίνοντα, άρα τα βίντεο σου αρέσκουσι, ενώ βλέπεις το αρέσκουσι, αλλά και που τη μερκάντη δική μου που είναι η δουλειά μας, πούμε, λέω σου ότι θαυμάζω πάρα πολλά τον τρόπο μου μοντάρεις. Και εν τώρα λέω επειδή σε έφερα δαμέ, είσαι από τους λίγους που παρατήρησα το πόσο σπότον εν ούλα. Πώς έκανες το ταξίδι σε αυτό το κομμάτι.
Κοίτα, στην αρχή προφανώς όπως όλοι μας, ήμουν με απλά έναν μικρό τηλέφωνο, ενώ έναν κανονικό τηλέφωνο, συγγνώμη, με το iPhone. Και ξεκίνησα σιγά σιγά απλά να βγάλω βίντεο. Δεν είχα τίποτε παραπάνω. Ενώ όπως είδες και εσύ στα πρώτα βίντεο, ήταν απλά με το iPhone και έναν τρυπόδι, έβγαλα το φάιν μπροστά μου. Όμως σιγά σιγά, επειδή αρέσκει μου γενικά να μαθαίνω και να καταλαβαίνω εκείνο που κάνω, ξεκίνησα να βελτιώνουμε και στη διατροφή προφανώς, αλλά και στα φαγιά που δείχνω, όμως και στην εικόνα που θέλω να προβάλλω, γιατί έγινουμε εύκολα satisfied. Ενώ, ας πούμε, ακόμα και τώρα, που μπορεί να λέεις ότι είναι καλά τα βίντεο, θεωρώ ότι ακόμα έχουν πολύ βελτιώσει. Για παράδειγμα, χτες προσπάθουν να καταλάβω γιατί είναι πιο σκούρο, επειδή προφανώς κατάλαβα, επειδή ήταν παραπάνω το ISO, εσύ που καταλάβεις παραπάνω, όμως προσπαθούν να δω τι αξίζει παραπάνω να θυσιάσω το ISO στη κάμερα ή το shutter speed για να έχω καλύτερη εικόνα. Αλλά τούτον απλά ήταν ένα παράδειγμα για να σου καταλάβεις ότι δεν ικανοποιούμε εύκολα. Το παιδί που μας... Να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Μιχάλη, να δείξουμε και στις κάμερες. Εντάξει, τούτα είναι πράγματα τα οποία και εμάς δυσκολεύουν μας μέχρι και σήμερα, ενώ τα technical stuff της κάμερας... Είναι πολλά technical. Απλά ήταν ένα παράδειγμα για να σου καταλάβεις ότι ναι, και μετά ουσιαστικά ξεκίνησα σιγά σιγά να πηγαίνω από το iPhone. Μετά που έβγαλα το πρώτο μου βιβλίο, αποφάσισα ότι ήταν καλό να κάνω και έναν upgrade σε θέμα εξοπλισμού κλπ. Οπότε πιάσα μια επαγγελματική κάμερα. Ξεκίνησα να τη μαθαίνω σιγά σιγά. Στην αρχή είχα κάποιο automatic features, αλλά μετά άλλαξα τα κάματα manual. Έπιασα φωτισμό, οπότε έχω και το φωτισμό σταθερό στο χώρο που κάνω τα βίντεο. Οπότε σιγά σιγά ξεκίνησα να βελτιώνομαι, θεωρώ, όπως είπες και εσύ όμως προφανώς για να τα βλέπουν τα βίντεο και να τους αρέσκουν σημαίνει ότι κάνουμε κάτι καλό. Αλλά ο λόγος που τα αφήνω τα βίντεο που παλιά είναι γιατί θέλω να δείξω, μπορεί εμένα να μην μου αρέσκουν τα βίντεο στο πώς φαίνονταν, αλλά θέλω να δείξω κάποιον που μπαίνει μέσα στο προφίλ, να δει ότι δεν υπάρχει κάποιος που ξεκινά την πρώτη ημέρα και ξέρει τα ούλα και ξαφνικά έχει έναν τέλειο αποτέλεσμα. Τούτον ισχύει με όλα τα πράγματα. Πολλά βασικό. Πάρα πολλά. Οπότε εγώ θέλω να ευθαρρύνω, ας πούμε, τον άνθρωπο μου να μην είμαι στο προφίλ μου, να δει που ήμουν και που είμαι τώρα, όχι μόνο σε θέμα ποιότητας των βίντεο, αλλά και στη διατροφή. Τός είναι ο λόγος που τα έχω. Ναι. Εν τούτον ότι πολλοί που ξεκινούσαν κάτι καινούριο, επειδή και εγώ βλέπω το καθημερινά, είτε ας πούμε είμαι DJ. Και σε αυτό το κομμάτι βλέπω το, και στο κομμάτι του βίντεο βλέπω το ότι πολλοί που ξεκινούν, ας πούμε ακούω πριν κάποιον καιρό έναν συμφοιτή μου, πρώην συμφοιτή μου, που μου λένε εν είχε κάμερα. Και ήθελα να ξεκινήσω καλή φωτογραφίες, βίντεο κτλ. Και είμαστε καφέ, τώρα έχει πολύ καιρό κουβέντα. Λαλή μου, θέλω να ρωτήσω τάδε κάμερα λαλή μου. 20.000 πόσα ήταν. Και λέω του ρε, αφού ακόμα εν μπήκες, ενώ εν μπήκες σου το μονοπάτι των καμερών. Γιατί ξεκινάς και ενώ τώρα αν ήταν κάποιος ο οποίος ξέρω ότι έχει όλοι μας δουλεύουμε, βγάλουμε τα λεφτά μας εννοείται και κάνουμε τις επενδύσεις μας, μικρά steps. Και ο Μιτσής είναι Μιτσής που δουλεύει και τα δουλεύει, ενώ ξέρεις, έντια ότι είχε τα ούλα έτοιμα τα και μπορεί να βγάζει 5.000 κάμερα τώρα, όπως όλοι μας τα που δουλεύει και ο Μιτσής, φίλανε τα λεφτά του να κάνει την επένδυση του. Δηλαδή γιατί ξεκινάμε κάτι λίγο πιο budget ας πούμε, γιατί είναι πολλοί που μπαίνουν σε το τρυπάκι του να αγοράσω την πιο ακριβή κονσόλα για DJ από την αρχή, την πιο ακριβή κάμερα. Εγώ είμαι πολλά άποψης στο ότι αγοράσαι κάτι, κάμε μια μικρή επένδυση στην αρχή, με τον budget σου, κάμε max out το potential του μηχανήματος και ύστερα που να πεις ότι εύκολα η ψυχή του μηχανήματος, αξιοποίησα το στο έπακρον του, θέλω να κάνω ένα upgrade, να το κάνεις και να επενδύσεις σου, πιστεύω σιγά σιγά coefficient. Συμφωνώ full και θέλω να προσθέσω ότι να κάνεις max το potential και του εαυτού σου. Επειδή και εγώ ας πούμε απαντώ σε πολλά μηνύματα που με ρωτούν θέλω να ξεκινήσω και σκέφτομαι να πιάσω τον τάδε εξοπλισμό κλπ.
Μα αφού αν δεν ξεκινήσεις με τα βασικά, τα οποία είναι εσύ να γίνεις καλύτερος, είτε τούτον έχει να κάνει με DJ, είτε τούτον έχει να κάνει με το να μαγειρεύεις, είτε τούτον έχει να κάνει με το τρέξιμο, με όλα τα πράγματα. Πώς να αξιοποιήσεις σωστά τον εξοπλισμό, πώς θα τον αξιοποιήσεις το έπακρο, αν μην ξέρεις να το χρησιμοποιήσεις. Μα να σου πω, μια καλή εικόνα εννοείται, μια καλή κάμερα, ένα καλό μικρόφωνο, είναι πολλά βασικά. Εννοείται για να έχεις έναν αισθητικά καλό αποτέλεσμα για το θεατή σου. 100% υπάρχει λόγος που τούτη η κάμερα είναι τόσα, η άλλη είναι τόσα, εννοείται. Απλά συμφωνώ απόλυτα με τον που λαλείς ότι εσύ να αναπτυχθείς εσύ σαν άτομο σε αυτό το κομμάτι, με έναν iPhone, με έναν κινητό, οτιδήποτε, με έναν μικρόφωνο των 20, 30, 50 ευρώ, με μια μικρή ψήρα, ας πούμε, για να ξεκινήσεις. Ξεκίνα έτσι, σιγά σιγά. Γίνε εσύ το καλύτερο version που μπορείς του εαυτού σου και ύστερα ούλε να έρθουν, γιατί όλος που να σε ακολουθήσει δεν θα σε ακολουθήσει επειδή έχει μια κάμερα ακριβή ή έναν ακριβό μικρόφωνο, να σε ακολουθήσει για σένα. Και νομίζω και ας πούμε και με το τρέξιμο ένα παράδειγμα είναι ότι να σου πω real life σενάριο που έγινε πριν 2-3 εβδομάδες. Πάω στο πάρκο Νταΐου Δημητρίου, το αθλητικό κέντρο στο Βόλου και τρέχω. Και μια ημέρα που επία, έκατσα πάνω στο παγκάκι και ήταν να δείσω τα κορδόνια μα ξεκινήσω να τρέξω. Και ακούω κάποιους που δίπλα μου που ξεκινούν και αναλύουν κάτι VO2 maxes και το ειδικό παπούτσι με carbon 24.2 cm σόλα και παυτό για να κάνω ένα χρόνο κλπ. Και σκέφτομαι, ρε φίλε, γίνε καλύτερος πρώτα με έναν απλό παπούτσι τρεξίματος προφανώς και έναν απλό ρολόι ή οτιδήποτε ας πούμε. Και μετά που να φτάσεις σε elite επίπεδο, όπως όλοι οι υπόλοιποι, αγόρασε και τα παπούτσια σου, κάμε και το VO2 max σου. Γιατί τα χρειάζεται, σε κάποια φάση το θέμα γίνεται απλά ότι επιζητάς επιβεβαίωση που άλλους και δεν το κάνεις όντως επειδή θέλεις να καλυτερέψεις. Όχι μόνο στο τρέξιμο, ενώ και γενικά όταν ας πούμε να πας να πιάσεις μια κάμερα για να κάνεις ένα βίντεο, άμα δεν είσαι εσύ το καλύτερο version του εαυτού σου, πώς θα αξιοποιήσεις σωστά όλον το potential σου. Ναι, ακριβώς τον που λαλείς. Εντάξει, anyway, να κλείσω το κομμάτι. Λέω σου πραγματικά τα βίντεο σου είναι top, δηλαδή βλέπω τα και μου δίνουν τα βίντεο που να με κρατήσουν από την αρχή ως το τέλος. Πέντε το βασικό του αλγόριθμου στις μέρες μας, να κάτσεις όλο να δει το βίντεο από την αρχή ως το τέλος, να έχεις πολύ watch time, δεν που σε ευκάλεις τον αλγόριθμο και λέω σου τα βίντεο σου γι' αυτό που είπα ότι το editing σου είναι στοχευμένο γιατί κρατούσε να το δεις από την αρχή ως το τέλος. Είπε και ο βιβλίος σου, να μιλήσουμε σε λίγο για εκείνο το κομμάτι. Θέλω να σε πάρω λίγο στην απώλεια βάρους για να το κλείσουμε έτσι όμορφα το κομμάτι, γιατί ήταν και το κίνητρο σου και πιστεύω ότι και εκείνο που κάνεις influence εσύ άλλα άτομα προς το καλύτερο, γιατί διάσε ένα καλό παράδειγμα, αν είπες off camera ότι ένα αποκαλείς τον αυτός σου influencer και θεωρείς τον αυτός σου influencer, αλλά λέω σου ότι το content σου είναι που τα content τα οποία όντως κάνουν influence. Θέλοντας και εμείς, έτσι είναι, αλλά θα σε πω influencer, γιατί υποσχέθηκα ότι θα σε αποκαλέσω influencer. Όχι, είπα σου, αφού εννοώ εν κάποια πράγματα που χρειάζεται να τα πεις και ούτε γιατί και οι γονείς μας είναι influencer και οποιοσδήποτε άλλος μπορεί στη ζωή σου να είναι influencer, εννοώ. Είδα που είχες γράψει σε ένα post στο Instagram ότι είχες πολλές αποτυχίες σε αυτό το ταξίδι απώλειας βάρους. Πολλές αποτυχημένες προσπάθειες. Ποια θεωρείς ότι ήταν η πιο δύσκολη στιγμή στην πορεία σου της απώλειας βάρους? Και επίσης δεν σκέφτηκες ποτέ να πεις να σταματήσω ας πούμε το πράγμα, να μείνω στα κιλά που είμαι λόγω των αποτυχημένων προσπαθειών? Να σου πω στην αρχή, βασικά νομίζω το πιο δύσκολο κομμάτι όλης της διαδικασίας ήταν όντως να το πάρω απόφαση. Και όταν λέω όντως να το πάρω απόφαση, δεν μπορώ να το εξηγήσω με λόγια, αλλά όλοι μας έχουμε μια φωνή μέσα μας που λέει τούτον είναι και ξεκινάς. Τσίνον ήταν το πιο δύσκολο σημείο, να φτάσεις σε εκείνο το σημείο που να πεις «ΟΚ, τώρα ό,τι και να γίνει, είμαι δαμέ, είμαι focused, να το κάνω, είπα να το κάνω, να το ακολουθήσω».
Τούτο ήταν το πιο δύσκολο κομμάτι, όμως για να φτάσω μέχρι για είχα περάσει και από φάσεις που κόψα τους υδατάνθρακες γιατί έλεγα ότι είναι ο τρόπος για να χάσω κιλά. Μετά προσπαθούσα να κάνω διατροφή, αλλά είναι μετρούν τις θερμίδες μου, οπότε και για παρέμενα στα ίδια κιλά. Μετά ξεκίνησα να κάνω λιπομετρήσεις, που και για θεωρώ ότι είναι κακή η λιπομετρήση, για να μην παρεξηγούμε, απλά κατάλαβα ότι όταν έχεις υπόψη σου ένα νούμερο, έναν ποσοστό, και ξαφνικά πάεις και ακούεις κάτι κοντά σε αυτό το ποσοστό, σου αρέσκει, χαλά την ψυχολογία σου. Ενώ, κατάλαβες, ενοχλείς. Ενώ αν απλά βλέπεις τον εαυτό σου και αρέσκει σου το πώς είσαι ή βλέπεις ότι υπάρχει βελτίωση, τι καλύτερο feeling μπορεί να υπάρχει από αυτό το πράγμα. Και συχνά λέω το και σε άτομα που συζητούμε ότι τώρα αν σε ενδιαφέρει απλά να φαίνεσαι ωραία η λιπομέτρηση και αν νιώθεις ωραία να φαίνεσαι ωραία, τι σε νοιάζει αν κάνεις λιπομέτρηση και είσαι 15% λίπος, 25% λίπος ή 30% λίπος. Έχει ανθρώπους που έχουν κοιλιακούς με 16% λίπος, έχει που έχουν με 9% λίπος γιατί οι λιποαποθήκες τους είναι αλλού. Είναι τούτο το point. Το point είναι αν εσύ νιώθεις ωραία και φαίνεσαι ωραία, γιατί χρειάζεται ένα αριθμό να σε επιβεβαίωσει. Είμαστε πολλά focused σε αριθμούς και χάνουμε την ουσία. Που στο τέλος της ημέρας ποια είναι η ουσία, να νιώθουμε καλύτερα, να είμαστε καλύτερα. Αλλά κοίτα, δεν λέω το για να κακολογήσω τους ανθρώπους. Προφανώς και εγώ έκανα το πράγμα και εγώ ήμουν focused. Αλλά συνειδητοποιώ ότι καθημερινά το intuition, αν θέλεις, κάπου χάνουμε το. Φταίουμε και εμείς προφανώς, αλλά φταίει και πώς πάει και το society, αλλά και όλα τα marketing και λοιπά που θέματα ότι μπορεί να νομίζεις ότι τρώεις ένα φαΐν, αλλά και να νομίζεις ότι τρώεις ψωμί και να έχεις κανονικά 4-5 υλικά και ξαφνικά, χωρίς να το ξέρεις, να καταναλώνεις ακόμα 5 επιπρόσθετα με συντηρητικά και οτιδήποτε άλλο που δεν μπορείς να σκεφτείς. Άρα κάπου χαλά το intuition. Αλλά ναι, όσον αφορά την απώλεια κιλών, έκανα πολλές στάσεις σε διατροφές που τελικά συνειδητοποίησα ότι εκ των υστέρων λέω, μα τι έκαμνες, ας πούμε. Είναι πολλά πιο απλά τα πράγματα. Φάε πιο λίγο, κινήθου παραπάνω, φάε την πρωτεΐνη σου και να σε μια χαρά. Και έτσι έγινε. Βέβαια είχα και λίγη βοήθεια από ένα φίλο μου γυμναστή, τον Γιάννη τον Παλατέ, στην Πάφο, ο οποίος, εγώ ήμουν Ελλάδα, δούλευκα Ελλάδα, αλλά έπιανα τηλέφωνο των ανθρώπων και συμβούλευκε. Ενώ έδιαν όντως συμβουλές για περί διατροφής, επειδή τότε δεν είχα ιδέα ούτε τι είναι η θερμίδα, ούτε τι είναι η πρωτεΐνη, ούτε τίποτε. Απλά ήξερα κρέας, ρύζι, μαγαρόνια. So, ναι. Νομίζω ότι τον πουλαλείς για το πρώτο βήμα και μας είπες στην αρχή της κουβέντας σου, θεωρώ ότι όντως είναι που τα πιο δύσκολα κομμάτια. Γιατί βλέπω και από μένα που επειδή εμένα και είμαι ψυχολογικά το φάμε πολλές φορές. Αν είναι πολλά πιεσμένο σπίτι, και ας πούμε έχω ένα πολλά πιεσμένο πρόγραμμα, να πάω σπίτι και δεν να πάω μεγάλες ποσότητες, αλλά να έχω τα λιξιά μου, να ξεδώσω λίγο στο φαΐ. Όχι σε μεγάλες ποσότητες όμως. Και είναι πάρα πολύ καιρό που θέλω να κάνω το πρόβλημα που λαλείς και εσύ και ξέρω εγώ. Και τώρα είπα ότι να το κάνω. Δηλαδή έκλεισα τώρα ένα ραντεβού σε μια εύκολα φορά ραντεβού στο διατροφολόγο. Είπα να πάω, αλλά πήρε μου πολύ καιρό να κάνω το πρώτο step. Δεν ήταν κάτι, έναν τηλέφωνο ήταν, τούτον ήταν. Και έχω και γνωστή μου διατροφολόγο, ενώ είναι ότι ήταν να πιω κάποιον άγνωστο, ενώ ξέρω την κοπέλα μου να πάω. Αλλά είναι το πρώτο step, για κάποιο λόγο δεν ξέρω γιατί, κράταμε πίσω τα, δεν το κάμνα. Ποιο θεωρείς ότι είναι η παγίδα ή ποιο θεωρείς ότι είναι το μεγαλύτερο λάθος που κάνει κάποιος στη διατροφή του άμα θέλει να χάσει κιλά? Νομίζω νούμερο ένα, χωρίς δεύτερη σκέψη, είναι ότι νομίζει ότι τρώει πιο λίγα από ό,τι τρώει. Θερμιδικά. Ναι. Είναι, βασικά έδειξαν το άπειρες έρευνες ότι σχεδόν όλος ο κόσμος κάνει miscalculate τις ποσότητες που τρώει σε θέμα θερμιδών. Γιατί είναι απλά τα πράγματα. Είναι thermodynamics. Τρώεις πιο λίγο,
από ό,τι ξοδεύεις σε ενέργεια, θα χάσεις κιλά. Είναι πολλά απλά τα πράγματα. Αλλά πολλοί κόσμος θεωρεί ότι με το μάτι μπορεί να καταλάβει πόσες περίπου θερμίδες καταναλώνει σε οποιασδήποτε τροφές τρώει. Οπότε το πρώτο πράγμα που θα έλεγα ότι κάποιος πρέπει να κάνει είναι να πιάσει μια ζυγαριά και να ζυγίζει τα φαγιά του. Μα Γιάννη, η ζυγαριά βαρκούμε, ξέρω. Κάμε το για 2 εβδομάδες να δεις, να καταλάβει το μάτι σου γιατί ποσότητες μιλούμε. Γιατί π.χ. αν πιάσεις ξερούς καρπούτσες ζυγίσεις τους και δεις πόσα αντιστοιχεί θερμιδικά, να καταλάβεις ότι ίσως φταίει και το ένα σακουλάκι κούνες που τρώει η ώρα 11 νύχτα για το... Νομίζω είναι τούτο, ναι. Υπάρχουν όντως απαγορευμένες τροφές. Εμπογινές τροφές που λαλείς ότι κάμνω δίαιτα, όχι κάμνω δίαιτα, είναι απαγορευμένες. Είτε cheat day είτε whatever. Υπάρχουν τροφές, κοίτα, θέλω να βάλω τα πέλες του στυλ, δικαιούσε να φάεις ποτέ, ούτε θα ξαναφάεις ποτέ στη ζωή σου και θέλω να το κάνω και προς άλλα άτομα. Κάμνω το πάνω μου, αλλά δεν το κάνω προς άλλα άτομα με πιάνει. Το ότι έκοψα εδώ και 3-4 χρόνια που είναι εντροφή, αλλά στην καθημερινότητα μας, είναι το αλκοόλ. Όταν έκοψα το τσιγάρο, έκοψα και το αλκοόλ μαζί. Κάποιος κιόλας. 10 χρόνια σχεδόν, μπορεί παραπάνω. Έκοψα το ποτό, γιατί συνειδητοποίησα ότι δεν μου προσφέρει τίποτα. Θα σου πω, με πίνεις ποτό, απλά προσωπικά θεωρώ ότι δεν υπάρχει κανένας λόγος να καταναλώνω ποτό και αντίθετα βρίσκω άπειρους λόγους για να μην καταναλώνω ποτό. Συν ότι εν λίγο και κοινωνικά εν πολλά αστείο το ότι αν δεν πίνεις ποτό είσαι ο περίεργος της παρέας, Ναι. αν πιάνεις τι εννοώ. Ναι. Που θέμα τροφής προσπαθώ να αποφεύγω τη ζάχαρη, την επεξεργασμένη. Λέω ότι τώρα αν είμαι κάπου και έχει γλυκό, να πω θα φάω καθόλου γλυκό και ξέρω, μπορώ να φάω λίγο, αλλά προσπαθώ να την αποφεύγω, ενώ στην καθημερινότητα μου θα πιάσω έμπραχτα κάτι που έχει ζάχαρη, να φάω ζάχαρη κλπ. Άρα δεν τρώεις γλυκά γενικά. Όχι πολλά. Ενώ τα γλυκά που κυκλοφορούν στο εμπόριο, ενώ σου όχι να κάνεις σπίτι σου εσύ στις συνταγές σου. Ό,τι κάνω από τις συνταγές βασικά, ενώ ικανοποιώ που κάνουμε, είναι τα παγωτά που κάνω με το Ninja Creamy, που ας πούμε τρώω κάθε μέρα γλυκό, που είναι ουσιαστικά το παγωτό. Έτσι προσπαθώ να αποφεύγω η ζάχαρη, βάλω στέβια, ενώ φυσικά γλυκαντικά. Αυτά. Άρα έκαμες 180 μοίρες τροφή, έπινες τσιγάρων. Εντάξει, αλκοόλ, δεν ξέρω ποια ήταν η σχέση με το αλκοόλ πριν. Εν και ότι ήμουν αλκοολικός, αλλά έπινα, ναι. Εν πολλά, δεν ξέρω, θέλει πάρα πολύ πειθαρχία και dedication, δεν ξέρω. Εν πολλά αξιοθαύμαστο ότι έκοψες και το τσιγάρο και το ποτό να μην ευκαινες έξω, ας πούμε, και τη ζάχαρη, ας πούμε, να φάεις ένα γλυκό. Μπράβο σου, αλήθεια. Απλά λίγο να στείλω λόγοι, γιατί για παράδειγμα το τσιγάρο. Ξεκίνησα να κάνω τα βίντεο, όπως είπες Μαρτίν του 23. Εκείνη την περίοδο έπαιζα αγροτικό ποδοσφαίρο. Αλήθεια. Ναι, πριν χρόνια, όταν ήμουν 16 χρόνια, έπαιζα στην ΑΕΠ. Δεν ξέρω αν την ξέρεις, ήταν η ομάδα πριν να γίνει η Πάφος FC. Αλήθεια. Ναι, ήταν η ΑΕΠ, έπαιζα δεύτερη κατηγορία. Wow. Και μετά που πήγα να σπουδάσω και επέστρεψα, ήθελα να επιστρέψω να παίξω τρίτη κατηγορία, να πούμε, επειδή ένιωθα ότι ακόμα μπορώ να παίξω, απλά δεν έτυχε η φάση. Και είπα, επειδή ένιωθα άσχημα που κάμα τόσα χρόνια αποχή, να πάω αγροτικό για να δοκιμάσω λίγο, ξέρω εγώ. Και ένα παιχνίδι γύρω στο 50 έφκαλε με αλλαγή ο προπονητής και στο τέλος του παιχνιδιού είπε μου ότι ήμουν λίγο κουρασμένος και γι' αυτό με έφκαλε. Και θύμωσα πάρα πολλά με μένα, όχι με τον προπονητή προφανώς, γιατί είχε δίκαιο. Και λέω, γίνεται ας πούμε να φτιάχνω αλλαγή στο αγροτικό 25-26 χρονών άνθρωπος, γιατί είμαι κουρασμένος. Ξέρω τι φταίει. Ήταν Σάββατο το παιχνίδι. Την Τρίτη δεν ξανακαπνίσα, έτρωα πίσες νοικοτήνη, που ήταν πολλά εγωιστικός λόγος, όμως ήταν ας πούμε η αρχή για να το κόψω.
η ηρωνία ποια ήταν, ότι 2 εβδομάδες μετά, 4 του Απρίλη νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, σε έναν παιχνίδι που παίξαμε, έσπασα τον αστράγαλο μου, οπότε έκατσα για πόσους μήνες μετά, Παναγιά. οπότε έκοψα το τσιγάρο για να παίξω μάπα και τελικά δεν έπαιξα μάπα, αλλά τουλάχιστον έμεινε μου ότι έκοψα το τσιγάρο, καταλάβες. Ναι. Το ποτό που το έκοψα ήταν επειδή πάντα που μητσής νομίζω ο εγκέφαλος με συνδύασε το τσιγάρο με το ποτό. Ναι. Οπότε μετά που κόψα το τσιγάρο, δεν μου διαν κάποια ευχαριστήση να πιω το ποτό. Έπρεπε να ήταν ο συνδυασμός. Και νομίζω ήταν φυσικό επακόλουθο ότι ήταν να το κόψω. Δεν ήταν επειδή κάνω γυμναστικές και βουρώ και πρέπει να το κόψω, απλά ήρθε natural. Ο αστράγαλος σου επανήλθε... Μετά που ουσιαστικά έκατσα, αδυνάτησε πάρα πολλά το αριστερό μου πόη, που είναι και το καλό μου. Έκατσα 2,5 μήνες περίπου. Μετά ξεκίνησα να τρέχω. Τελικά έπαθα κάκωση του τένοντα. Κάκωση, έτσι μου ακριβώς. Πρέπει να ήταν τενοντίτιδα. Και μετά έκατσα ακόμα 3 μήνες. Και μετά ξανά σιγά σιγά άρχισα να επανέρχομαι και λοιπά στις γυμναστικές και ξέρω εγώ. Ναι. Άρα ποδόσφαιρο στα πλάνα σου πλέον. Δεν ξέρω αν θα είναι ποτέ, ενώ πρέπει να είναι πολλά οι συγκυρίες και να αξίζει όντως, επειδή γενικά πλέον τώρα που ασχολούμαι παραπάνω με τη γυμναστική και λοιπά, δεν μου αρέσει τόσο πολλά η κουλτούρα που επικράτει του στυλ ότι εσύ να δοκίσεις το 100%, όμως δεν ξέρεις ότι και οι άλλοι είναι όντως πρόθυμοι να το κάνουν το πράγμα. Ενώ π.χ. με το τρέξιμο που πάω τώρα, ξέρω ότι εγώ να πάω να τρέξω, εγώ προσέχω τον εαυτό μου, εγώ ξέρω τις αντοχές μου, να δω το 100%, οπότε είναι πιο εύκολο να το κοντρολάρεις τούτο. Ναι. Αφήνω το ανοιχτό όμως, δεν ξέρω ακόμα, δεν μπορώ να σου πω ότι... Όποια ομάδα ακούει, θα κόψουμε και Εν short ήταν και δήλωση. reel. Είναι δήλωση, το λέω εγώ. Λοιπόν, οκ, πολλά ενδιαφέρον το κομμάτι. Δεν ξέρω τι ασχολήσουν με ποδόσφαιρο, ενώ ως stalker που έπρεπε να κάνω πριν το συνέντευξη, δεν το είδα κάπου. Τι ομάδα είσαι? Εν ασχολούμαι. Ενώ, εντάξει, αρέσκει μου να βλέπω Μέση προφανώς, ενώ, αλλά πέραν από τούτο είναι, ας πούμε, είμαι... Πέμας ομάδα και να το κάνω μπλερ και σένσορ τα σιότσι με φαν. Όχι, αλήθεια, είναι... Δεν αστιεύκω εσείς. Λοιπόν, πάμε στα ιβία σου τώρα. Γιατί είναι και ένα κομμάτι που αναφέρες πριν και θέλω να το δούμε και σε εκείνο έτσι σημασία. Πώς αποφάσισες να κάνεις το βήμα? Ενώ να πεις ότι έκανα τις συνταγές μου, είμαι ευχαριστημένος με τις συνταγές που κάνω, γιατί προφανώς και να κάνεις βιβλίο, πρέπει να είσαι happy με το outcome, ας πούμε, που έχεις. Πότε είπες, ξέρεις τι, να κάνω και τούτο? Νομίζω ήταν που ένα-δυο comments που έλαβα ότι θα τους άρεσκε να το είχαν και σε γραμμένη μορφή για να μπορούν να τα... Αλήθεια? Ναι. Εντάξει, έχει βάση μου το πράγμα. Έχει, ισχύει. Είναι πρακτικό πολλά Ναι. όντως. Ναι. Απλά είναι πρακτικό για όλους, γιατί προφανώς στα social media να βλέπεις μες στο caption κάθε φορά είναι λίγο... Εντάξει. Ναι. Αλλά μάλλον ήθελα να το κάνω ούτως ή άλλως, γιατί μόλις είδα τα comments μπήκα όντως στη διαδικασία να ξεκινώ να το ψάχνω λίγο. Και στην αρχή είπα, επειδή ήμουν πιο confident με τα αγγλικά, να βγάλω βιβλίο για τα αγγλικά. Οπότε ξεκίνησα με εκείνο. Και μετά που έβλεπα ότι πήγαινε καλά κλπ. Για να πάει καλά όμως εκείνο, απλά θέλω να σου πω ότι εκτός το ότι έκατσα ξανακάμα τις συνταγές που την αρχή κλπ. Οπότε είχαν αλλαγές κλπ. Πρόσθεσα και άλλες συνταγές που δεν είχα στα βίντεο μου. Ναι. Για να συμπληρώσεις φαντάζομαι... Όχι μόνο για να φτιανούν οι 40 συνταγές, επειδή ήθελα να βγάλω 40, αλλά επειδή ήθελα να προσφέρω και έναν έξτρα, ας πούμε, value για το βιβλίο. Αν θυμούμε καλά, έκανα προφιτερόλ, τυραμισού, πορτοκαλόπιτσα. Ήταν διάφορες έτσι συνταγές που είναι λίγο πιο, ας πούμε, δύσκολες, ας πούμε.
Και ήθελα να τις βάλω στο βιβλίο για να δω έξτρα κίνητρο. Και μετά που βλέπω ότι πήγαινε καλά το βιβλίο, θεώρησα ότι ήταν λογικό να βγάλω και με τα γεύματα, γιατί εντάξει, έχει άτομα που τρώνε γλυκά, αλλά δεν έχει κανέναν που να μην τρώει γεύματα. Ναι. Οπότε πήρα το τζάμε. Okay. Και το τρίτο βιβλίο έβγαλα την προηγούμενη εβδομάδα, αλλά είναι μόνο ψηφιακό. Τα υπόλοιπα είναι για παγωτά στην Ninja Creamy, την παγωτομηχανή. Επειδή πρώτα είδα ότι ούτως ή άλλως τρώω κάθε μέρα, οπότε γιατί όχι. Έγινες μάστρος του αντικειμένου. Ναι. Και κατά δεύτερον, πρόσεξα ότι γενικά που βλέπουμε online συνταγές με τούτα ούλα με τα παγωτά, δεν βλέπουμε ποτέ κάτι κοντά στις γεύσεις μας. Ούτε σε θέμα κυπριακής γεύσης, ούτε σε ελληνικής γεύσης. Οπότε είπα εν καλή ευκαιρία να δοκιμάσω να πειραματιστώ να κάνω δικές μας γεύσεις. Π.χ. ταχινόπιτα, μελομακάρονο, ενώ κάτι έτσι πιο δημιουργικές, γιατί βλέπουμε online πράγματα, αλλά είναι πιο αμερικάνιες. Δεν είναι τόσο κοντά στα δεδομένα μας. Οκ. Πώς πάει με τα βιβλία σου, ενώ πώς βλέπεις την ανταπόκριση του κόσμου, πώς ανταποκρίνεται γενικά ο κόσμος σε αυτό το πράγμα? Αρχικά δεν περίμενα όντως τόσος κόσμος να πιάνει τα βιβλία μου, ειδικά και γράφω το μέσα στα βιβλία ότι δεν είμαι σεφ, ούτε διατροφολόγος, αλλά είμαι κάποιος που άλλαξε τη σχέση του με το φαΐ. Γράφω το. Και δεν περίμενα όντως να έχει τόση να ανταποκριθεί. Και γενικά είμαι πολλά ευγνώμων. Αλλά ναι, πουλώ το μόνο που την ιστοσελίδα μου. Και αλήθεια πάμε πάρα πολλά καλά. Είχα κάποιες προθέσεις να τα βάλω σε βιβλιοπωλείο, αλλά δεν ήταν τόσο... ας πούμε ότι έπιαναν πάρα πολύ commission για να... Και θεωρώ ότι... Ναι. Λογικό. Ναι, και θεωρώ ότι θα ήθελα το πράγμα. Οπότε ναι, που την ιστοσελίδα μου που τα πουλώ είμαι πάρα πολλά happy, ενώ πάνε πάρα πολλά καλά τα πράγματα. Μπράβο. Πολλά εντυπωσιακό. Είπα σου, αρέσκει μου γενικά να ακούω ιστορίες άλλων ανθρώπων και γι' αυτό που έκανα και το κανάλι, ενώ αρέσκει πάρα πολλά το κομμάτι, να κάθομαι να ακούω και να παίρνω και έμπνευση ενώ από άλλους ανθρώπους και ξέρεις, motivation γενικά. Ποια είναι η διαδικασία για να κάνεις μια συνταγή, να πούμε, επειδή εγώ είμαι εντελώς μαϊρεύκο σπίτι, εννοείται, επειδή έγραψε η γενικά μου που κάτω για να πει μαϊρεύκο σπίτι. Έσου ότι είμαι ομποτρίνη, αλλά να μαϊρέψω κάτι. Εν μπορώ όμως να σκεφτώ πώς είναι να κάνεις from scratch μια συνταγή. Δηλαδή, είσαι σπίτι σου, στο γραφείο σου, ξέρω κάθε σπίτι σου και λες να κάνω τη συνταγή. Ήταν που είναι η διαδικασία πίσω από το πράγμα. Γιατί για μας που δεν ασχολούμαστε με το κομμάτι, δεν μπορούμε να σκεφτούμε ποια είναι η διαδικασία. Αρχικά εξαρτάται ξεκάθαρα από τη συνταγή, ενώ μπορεί να είναι κάτι εντελώς απλά κατέβηκε μου μες στο νου και είπα ότι θέλω να το κάνω και ευκαινεί μου στην πορεία, ή μπορεί να είναι μια συνταγή που ήδη υπάρχει και απλά να την αλλάξω, να την κάνω στα μέτρα τα δικά μου, ενώ χωρίς ζάχαρη, χωρίς λιπαρά κλπ. Παράδειγμα, πριν λίγο διάστημα είχα κάνει μια πανακότα. Γιατί απλά επειδή κάθομαι μια ημέρα και είπα είναι καλοκαίρι, θέλουμε κάτι δροσιστικό, ήρθε μου στο νου η πανακότα. Για να καταλήξω στη συνταγή και να κάνω το βίντεο κλπ. Πρώτα ξεκίνησα να δω πώς είναι η κανονική πανακότα. Τι υλικά έχει, πώς τη χωρίζουν σε πόσες μερίδες κλπ. Μετά ξεκίνησα να βλέπω πώς μπορώ να κάνω αντικαταστάσεις των υλικών που έχει η original συνταγή. Για παράδειγμα, έχει κρέμα γάλακτος, μπορώ να βάλω γιαούρτι. Εντάξει, τώρα είναι άσπρο μαύρο κρέμα γάλακτος, γιαούρτι κλπ. Απλά είναι ένα μικρό. Έχει ζάχαρη, να βάλω στέβια. Θέλουμε να είναι πιο ψηλή σε πρωτεΐνη. Να βάλω γιαούρτι 0% με 10 γραμμάρια πρωτεΐνης και να βάλω και τη σκόνη πρωτεΐνης, αλλά να αυξήσω και το γάλα για να μην είναι τόσο παχύρευστη, επειδή η πρωτεΐνη απορροφά νερό. Αλλά τούτα ακούνται πολλά κόμπλεξ σε βάθος χρόνου, όμως αν ξεκινήσεις σιγά σιγά, π.χ. πεις σήμερα να πιάσω τη συνταγή και να αλλάξω ένα πράγμα. Να δεις πώς είναι να βγει. Βλέπεις, π.χ. έβαλες γιαούρτι αντί κρέμα γάλακτος. Βλέπεις ότι είναι λίγο πιο νερό το. Λογικό.
την επόμενη φορά να μειώσεις λίγο το γάλα. Και πειραματίζεσαι και σιγά σιγά γίνεσαι καλύτερος. Όπως είπαμε και πριν σε όλα τα πράγματα, ενώ δεν ξεκινάς μια ημέρα και ξαφνικά είσαι η μάνα της αντικατάστασης σε υλικά κλπ. Επίσης το τι βλέπω είναι ότι είναι δύσκολο να συζητήσω. Κοίτα, προφανώς οι άνθρωποι έχουν άπειρες γνώσεις, οι σεφ, όμως είναι τόσο εύκολο να πάρεις συμβουλή που να κάθεται στα δικά σου μέτρα. Για παράδειγμα, ένας σεφ για να κάνει μια διαδικασία ακολουθά τούτα τα συγκεκριμένα υλικά, ξέρουν ότι χρησιμοποιώ το υλικό για τον τάδε σκοπό κλπ. Όταν εγώ πάω να του πω ότι ξέρεις, μα μπορείς να με βάλεις τούτο το πράγμα και να βάλεις τούτο, ενώ δεν ευκάλλει νόημα στην αρχή, δεν είναι τόσο εύκολο να σε συμβουλεύσει πώς μπορείς να το κάνεις αγιά. Θεωρώ ότι το καλύτερο είναι trial and error, δηλαδή να δοκιμάζεις και να πειραματίζεσαι και να σου έρθει σιγά σιγά. Εννοείται ότι πιάνω σύμβουλες, αλλά ξέρεις, πρέπει να το έβριξε λίγο μόνος. Κατάλαβα. Είναι ωραίο όμως, εμένα προσωπικά αρέσκει μου, γιατί αρέσκει μου να λέω προβλήματα, γενικά. Ακούγεται πολλά fascinating πάντως, ενώ εν τούτο, είναι και μια ωραία διαδικασία, φαντάζομαι για σέναν τον ίδιο το πράγμα. Άμα δεν το κάνεις για κάποιο σκοπό, ενώ για το outcome, και κάνεις το επειδή είπες ότι όντως σου αρέσκει, είναι rewarding, δηλαδή προσφέρει σου τούτο. Δηλαδή, λίγο πράγμα να πω της θείας μου 80 χρόνων ότι ξέρεις, έκανα κάτι μέρη που λέμε στην Πάφο, πίταν της Σάτζης. Είσαι στην Πάφο? Ναι. Αγάπη μ' ακούς. Πίταν της Σάτζης, αλλά έκανα τη με γιαούρτι. Και ψήσα τη με πιο λίγο λάδι, αλλά η γεύση είναι η ίδια. Ας πούμε, είναι πολλά ωραίο feeling. Ναι. Είσαι στην Πάφο, άρα έχω μια ιδιαίτερη αγάπη για την Πάφο. Είναι γενέκα μου που αφήσεις. Βάλεις και τις δικές σου πινεγίες όμως μέσα στις συνταγές σου. Δηλαδή, κάνεις την κατάσταση που μας είπες. Να πεις ότι να κάνω μια τσακμιά δική μας που να βάλω και κάτι δικό μου. Πέρα από την αντικατάσταση που κάνεις. Κοίτα, αναπόφευκτα χρειάζεται τούτο. Γιατί, για παράδειγμα, οι κυπριακές συνταγές δεν υπάρχει οδηγός για το τι πρέπει να αντικαταστήσεις κλπ. Οπότε πρέπει να πειραματιστείς μόνος σου για να το βρεις. Οπότε ουσιαστικά δεν έχω κάποιον guide για το τι πρέπει να κάνω αντικατάσταση για να βγάλω μια συνταγή κυπριακή, αλλά low calorie και high protein. Οπότε, αν το σκεφτείς, τα πλήστα που κάνω πάνω στη συνταγή είναι δικές μου πινέλες. Αν μιλάς για τα βίντεο που χρησιμοποιώ λάπτοπ για να σπάσω τα cornflakes ή κάτι έτσι, εννοώ και δεν είναι πινέλια απλά. Μάλιστα. Πολλά ενδιαφέρον και το μας είπες τώρα. Γενικά εν τούτον, είσαι τώρα να πω μια σκέψη μου τέτοια αυθόρμητα. Εν τούτον, ότι γι' αυτό μου αρέσει να κάνω τα βίντεο, επειδή κάθομαι και ακούω πολλά ενδιαφέροντα πράγματα που μου λαλούσαν οι καλεσμένοι. Λοιπόν, άρα αφού είπαμε και για τα βιβλία σου, είπες μας off camera κανάλι στο YouTube, το οποίο μου διέφυγε για να είμαι ειλικρινής, και είπες μου το off camera. Πώς αποφασίζεις να κάνεις το πράγμα? Δικαιολογώ σε φούλη γιατί anyway δεν το διαφημίζω. Εν το είδα ως τώρα κάπου, οπότε μόλις μου το πες off camera έπιας με εξαπρόπτου. Εν το διαφημίζω καθόλου γιατί πάλι θεωρώ ότι πρώτα καλύτερα να ξεκινήσω σιγά σιγά να καλυτερέψω, να μιλώ μπροστά στη κάμερα κλπ. Θεωρώ ότι βελτιώνομαι αρκετά και μετά να το προβάλλω στο ίδιο username. Σταμάτησα να τρώω πίτσα γιατί κάνω διατροφή και θέλω να χάσω κιλά. Τι λες ρε μπρο, ποιος άνθρωπος του Θεού θυσιάζει την πίτσα γιατί θέλει να χάσει κιλά και να χτίσει μυϊκή μάζα? Απλά βρίσκουμε τρόπο να τις κάνουμε πιο πρωτεϊνικές, λιγότερες σε θερμίδες και σήμερα σου έχω όχι μια, ούτε δυο, αλλά 3 πρωτεϊνικές πίτσες. Ξεκίνησα πριν 6 εβδομάδες. Βασικά ήθελα να ξεκινήσω εδώ και πολύ καιρό. Και θεώρησα ότι ήταν καλή εποχή γιατί έντια για μένα ένα practice να μιλώ παραπάνω μπροστά στη κάμερα χωρίς να έχει πολλά cuts όπως είμαστε τώρα. Γιατί αλήθεια με τα social media βίντεο πιο συγχωρά εύκολα. Ενώ μιλάς απευθείας στη κάμερα εκτός που κάποια clips. Οπότε μπορείς να το κόψεις και να το ράψεις όπως θέλεις. Ενώ άλλον να δείχνεις real time τη συνταγή την ώρα που την εκτελείς. Και άλλο να δυσκολεύομαι λίγο είναι η αλήθεια γιατί έχω μία κάμερα
Οπότε πρέπει, όπως κάνω τη συνταγή, να πρέπει να πάω να την αλλάσω, να τη στείλω αλλού και λοιπά για να δείχνω τα specific cases. Οπότε, technically, έχει cuts. Αλλά το πλήστο part έναν cut. Ναι. Εντάξει, τούτο είναι η δυσκολία του να είσαι μόνος σου να κάνεις βίντεο. Ας πούμε τώρα μην είχαμε τον Μαϊκ, ο οποίος φορεί τα ακουστικά του και ακούει μας και τσεκάρει ότι τα focus μας ή ο ήχος μας είναι καλός. Άμα είσαι μόνος σου, να παιχτούν και λάθη, να χάσεις και βίντεο, να χάσεις και ήχο, είναι λίγο φασαρία άμα είσαι μόνος σου σε αυτό το πράγμα. Άρα βασικά το YouTube ήρθε σαν έτσι επειδή είναι πάρα πολύ που το κάνουν. Ενώ το pattern Instagram, TikTok και μετά οριμάζει ο creator, δεν είπα creator και influencer, οριμάζει ο creator να πάει στο YouTube, είναι κάτι που είδαμε αρκετές φορές, επειδή θεωρώ ότι είναι και το φυσικό ακόλουθο του TikTok και του Instagram. Ενώ θεωρώ ότι το YouTube είναι πιο, θα πω ορεινή πλατφόρμα, απλά είναι το που λαλείς είναι έναν εντελώς διαφορετικό space. Που θέμα μοντάζ, που θέμα κινηματογράφησης. Οπότε είναι πολλούς creators που απορριμάσαν στις άλλες πλατφόρμες και είπαν ότι ξέρεις τι, έχω το following μου τώρα, είμαι confident με τον που κάνω, να κάνω τη μετάβαση μου στην πιο εισαγωγικά για να μην παραξηγηθώ όριμη πλατφόρμα με το YouTube. Βοηθάμε όμως παραπάνω το YouTube, είναι η αλήθεια. Ναι. Το θέμα του ότι π.χ. δείχνω μια συνταγή στα social media που πρέπει να είναι σε 40 δευτερόλεπτα, δεν μπορώ να δω το ίδιο information με όταν να δω να μιλώ 10 λεπτά. Δηλαδή, βοηθάς να εξηγάς πράγματα και να δείχνεις τη διαδικασία step by step και να λέεις του άλλου γιατί κάνει τι. Π.χ. για τις ζύμες, δείχνω απλά σε τη ζύμη, ας πούμε, στο social media, αλλά στο YouTube μπορώ να εξηγήσω γιατί πρέπει να την πλάσεις, πώς να την πλάσεις, πόσα λεπτά να την αφήγεις. Διάσου παραπάνω information. Απλά το attention span, επειδή είναι λίγο διαλυμένο γενικά, εντάξει. Ας μην πω στο κομμάτι γιατί να αντιστραφεί η συνέντευξη. Αντί να μιλάς εσύ να μιλώ εγώ ότι είναι κομμάτι που έκανα πολλές φορές συζητήσεις πάρα πολύ ώρα, γιατί είμαι πολλά ευαισθητοποιημένος, ας πούμε, σε αυτό το κομμάτι και γιατί είναι η δουλειά μου, αγαπώ πολλά το χώρο γενικά, από τον πάρα πολλά και λυπούμε που έπιαν την κατεύθυνση και το short form αρέσκει μου και για να μην ακουστώ και εγώ κάνω short form content, ας πούμε, για τα δικά μου accounts. Εν και παίζω το ότι η Απαναγία μου είμαι Άγιος τάχα και κάνω μόνο long form content και κάνω αναγκαστικά όλοι κάνουμε το και αρέσκει μου, ενώ κάτι μου αρέσκει στο short form, είναι πολλά ενδιαφέρον το μοντάζ του, εντελώς άλλο πράγμα. Απλά θεωρώ γενικά ότι είναι υποκριτικό να λέεις, όχι εσύ εννοώ γενικά οποιοςδήποτε, ότι μόνο τα short form videos ευθύνονται 100% για το δικό σου attention span. Δηλαδή, εντάξει, δεν λέω το επειδή και εγώ κάνω short form, απλά γενικά, π.χ. εγώ που κάνω, 2 ώρες την Κυριακή που πάω τρέξιμο, φορώ καν ακουστικά. Ενώ έχει άλλους τρόπους να βελτιώσεις το attention span σου. Δηλαδή, αν κρατάς το τηλέφωνο όλη μέρα και βλέπεις short form videos, δεν είναι αυτή η πλατφόρμα, έχει και εσύ μερίδιο ευθύνη, όπως με όλα τα πράγματα. Είναι όπως το τσιγάρο. Είσαι υπεύθυνος για τα κατανάλωση κάμνης. Ναι, προφανώς φταίνει οι εταιρείες που βγάλουν τα τσιγάρα, αλλά δεν και βάλουν σου τα μες στο στόμα να τα καπνίσεις. Κοίταξε, θεωρώ ότι το short form content έχει το χώρο του στα social media, έχει και εκείνον το δικό του σπότα στο πούμε και θεωρώ ότι εν τω που λες εσύ τάχα, το πόσο καταναλώνει ο καθένας μας είναι δική μας ευθύνη. Απλά τώρα ξέρεις, όποτε κάνω βίντεο πράγματα τα πρώτα 30 δευτερόλεπτα πρέπει να είναι πολλά catchy, να μην κάνει scroll. Ενώ με το long form θεωρώ έτσι είναι πιο ρο, ας πούμε, και αρέσκει για να με ειλικρινείς το long form, πάρα πολλά. Είναι πιο community based. Και να κάτσεις, να έχεις την κάμερα σου να δεις τώρα πως εγώ καλωσορίσατε με την ησυχία μου, χωρίς να βουρώ. Ούτε να προσπαθείς να κάνεις ακραία πράγματα, γιατί ουσιαστικά τούτον ενθαρρύνει τα social media. Να κάνεις όσα παραπάνω ακραία πράγματα γίνεται για να κάνεις τον άλλον να δει. Επειδή ξαφνικά, αν αντιλαμβάνεσαι, άμα έχει 20 άτομα που κάνουν συνταγές και πάνεις έτσι, να δεις εκείνον που να κάνει το πιο ακραίο πράγμα στην αρχή και να σε κάνει να μείνει. Ναι. So, ναι.
Άρα αρέσκει σου το YouTube, πώς το βλέπεις τώρα, το κομμάτι έτσι, να το κλείσουμε το Εμπειραματικό να πω την αλήθεια. Αρέσκει μου, εφασαρία λίγο ότι έχω ακόμα έξτρα πράγματα να κάνω, ενώ επειδή εν τα βίντεο του social media, εν το YouTube, τώρα προσπαθώ να ανοίξω και ένα food truck, λίγο νουλα μαζί. Το food truck είναι αποκλειστική πληροφορία εδώ. Όχι, είχα το ξαναναφέρει, αλλά ενώ... Χάσα την αποκλειστικότητα να απολογούμε στους θεατές μας. Πέραστη αυτός. Όχι, δεν έχει πρόβλημα. Food truck, τι είναι να κάνεις? Θα είναι μπέρκερς και πατάτες, ξεχωριστά όμως μπέρκερς, όχι τα κλασικά. Έναν κλειστά γύρω, για να προφανώς να με λέρουν θέμα Android. Νούφον μπέρκερς, έτσι ονομάζονται. Θα είναι healthy εννοείται, γραμμένες σερμίδες, πρωτεΐνη κλπ. Και υπολογίζω, επειδή τώρα είχαμε βάλει το ρεύμα γιατί θα είναι γλαντζάντα με κοντά, προσπαθούσαμε να βάλουμε το ρεύμα το διάστημα. Είμαστε προς το τέλος, το μενού πάνω κάτω είναι έτοιμο. Οπότε μόλις γίνει τούτη κίνηση με το ρεύμα, απλά να το φέρουμε και να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Wow. Προσπαθώ να, ας πούμε, βλέπει τώρα που λέω ότι είναι healthy μπέρκερς και πατάτες, προσπαθώ να κάνω τα ίδια μπέρκερς, αλλά λιγότερες σερμίδες, παραπάνω πρωτεΐνη, ώστε να ξέρει ο άλλος, ας πούμε, ακριβώς τι τρώει. Δηλαδή, θα παραγγέλνει έναν μπέρκερ που έξω και να σκέφτεται, να χώνεται, μα είναι τόσες σερμίδες, μα είναι τόσες σερμίδες κλπ. Να μπορεί πιο εύκολα ο διατροφολόγος ή οποιοσδήποτε να ρυθμίσει το πρόγραμμα. Πολλά εντυπωσιακό. Τώρα μιλούμε εσύ μια ώρα και συνέχεια να λύσουμε νέα πράγματα. Εν τέλος νιώθεις εσύ, έτσι για να το κλείσουμε σιγά σιγά. Επειδή εγώ βλέπω και θαυμάζω πολλά το πράγμα που κάνουν την προσπάθεια σου που ως ένας άνθρωπος που είχες παραπάνω την παγιά ασχολήσουν με κάτι εντελώς άλλο, που σιγά σιγά social media, τώρα το YouTube, τα βιβλία σου, ο καλός τρόπος ζωής σου πάνω απ' όλα για τον ίδιο εσένα, τώρα food truck ας πούμε. Εν τέλος νιώθεις με την ανάπτυξη που είσαι τα τελευταία χρόνια ας πούμε. Νομίζω να λυλένται τα ούλα του στυλ ότι βελτιώνοντας τον εαυτό μου, βελτίωσα και τις ευκαιρίες που έχω γενικά στη ζωή. Γιατί το ότι έχω discipline στο να είμαι καθημερινά τσάμε και να είμαι ok και με τη γυμναστική μου και με τη διατροφή μου, άφηγε με να μπορώ να δουλέψω και με άλλα πράγματα. Π.χ. τούτο με το food truck, το πώς προέκυψε ήταν μέρος τούτου που κάνω, γιατί θέλω και εγώ να τρώω μπέρκερ. Θέλω και εγώ να τρώω πιο συχνά μπέρκερ. Δεν μπορώ να τα κάνω σπίτι μου, όμως μπορώ να κάνω και κάτι για να φάει και άλλος κόσμος μπέρκερ σε πιο καθημερινή βάση, παρά να πρέπει να σκέφτεται ότι να φάω fast food πάλι κλπ. Νιώθω full καλά, εννοώ full ωραία ότι κάνω progress στη ζωή μου. Προφανώς υπάρχει κουρασία, θα το παίξω ότι ξαφνικά είμαι χαλαρός, όλη μέρα δεν κάνω τίποτε. Πάω που το πρωί στη νύχτα συνεχόμενα και Σαββατοκυριακά κλπ. Ενώ έχει θυσίες. Δεν έχει πράγμα στη ζωή σου που να κάνεις και θα έχει θυσίες. Απλά επιλέγω τι είναι να θυσιάσω. Όμως είναι ευχάριστη κουράση. Δεν ήξερα αν υπάρχει έτσι ορισμός. Ενώ κουράζεσαι και εν σαλαβατάς ότι είμαι κουρασμένος, να έρθει Δευτέρα πάλι να αντέχω και τι εν τούτη μίζερη ζωή και δεν μπορώ και ξέρω εγώ. Έχω πράγματα να βλέπω μπροστά. Καταλάβες, τούτο βλέπω ας πούμε με τούτα που παίρνω. Τούτο είναι πολλά όμορφο που λαλείς, είναι πολλά σημαντικό ότι κουράζεσαι, αλλά εν τον προλαλούς είναι ότι άμα κάνεις κάτι που αγαπάς και δουλεύεις σε κάτι που αγαπάς, έλε και κουράζεσαι, ας το πούμε. Ποια ήταν έτσι για να το κλείσουμε με το κομμάτι του social media και να κλείσω στη συνέντευξη μας. Ποια ήταν η σχέση σου πριν να ξεκινήσεις να κάνεις social media, ποια ήταν η σχέση σου με τα social media πριν να το ξεκινήσεις το κομμάτι. Εν είχα καν TikTok, ενώ εν είχα λογαριασμό. Στο Instagram ελάχιστα ασχολούμαι, ενώ δεν έχω κάποια ιδιαίτερη σχέση. Ενώ και τώρα με ρωτάς πάλι περίπου την ίδια σχέση έχω, ενώ είναι ότι... Εντάξει, εσείς τώρα πάρα πολλούς followers, άρα θεωρώ ότι είναι η ίδια η σχέση σου για άλλα. Εντάξει, ενώ θέλω να πω ότι έμπαινω στο τρυπάκι να βλέπω τι κάνουν οι άλλοι, ούτε
Απλά ασχολούμαι με το ίνταν που ανεβάζω εγώ, απαντώ τα μηνύματα μου, απαντώ τα comments μου, επειδή θεωρώ ότι Όντως απαντά τα μηνύματα του κοπέκι. απαντώ, έχω το σαν κανόνα, Αχα. απαντώ όλα μου τα μηνύματα, τσούλα τα comments, γιατί αλλιώς ήταν να ήμουν υποκριτής για τούτο που κάνω. Γιατί ο άλλος που ρωτά μια απορία που κάτω ή στέλνει μου ένα μήνυμα για να με ρωτήσει κάτι για μια συνταγή, πώς μπορώ να διαφημίζω ότι θέλω να βοηθήσω κόσμο αν δεν το απαντώ του ανθρώπου Wow. που θέλει βοήθεια. Wow. Ενώ, εντάξει, Πολλά... ελπίζω να μπορώ να συνεχίσω να μπορώ να το κάνω, ενώ, εντάξει, δεν είναι εύκολο. Προφανώς φαντάζομαι άλλοι που έχουν πολλούς παραπάνω followers, δεν μπορείς να έχεις τόση αμεσότητα. Μπορεί να βρεις κάποιο χρόνο, αλλά δεν ξέρω, δεν θέλω να είμαι, ας πούμε, κάθετο και να πω. Αλλά προτιμώ να τα απαντώ προσωπικά όλα γιατί θέλω να έχω interaction με τον κόσμο. Είναι πολλά όμορφο το mindset σου ότι και χτίζεις και μια έτσι αμεσότητα που λέει και εσύ μια σχέση με το κοινό σου που είναι πάρα πολλά βασικό, είναι πάρα πολλά σημαντικό και γι' αυτό μου ξεχωρίζει και όλα στα creator νομίζω. Ακόμα και το κομμάτι που λαλείς πολλά τιμητικό για σένα ότι να πεις, να βρεις σημασία σε κάθε viewer, σε κάθε άτομο να κάνει comment, που να σου στείλει μήνυμα. Πότε κατάλαβες ότι το πράγμα που κάνεις έχει απήχηση, δηλαδή πέραν που τα νούμερα ενδεχομένως που έπιανες τα πρώτα σου views, στη ζωή σου ας πούμε έτυχε ποτέ να σε δει, είτε να σε δει κάποιος έξω στον δρόμο, είτε να σου μιλήσει κάποιος έξω, να αρκέψεις να καταλαβαίνεις ότι ας το πούμε ότι και στο real life σου έχεις κοινόν τάχα, έχεις impact ας πούμε, όχι απλά που τα views, που τα νούμερα που να δεις πας στο κινητό σου στο social media. Πότε το κατάλαβες το πράγμα? Να σου πω την αλήθεια, το πρώτο realization ήταν ότι όταν με κάμναν tag σε stories που δοκιμάζα συνταγές μου. Τούτο για μένα ήταν εντελώς τάχα mind-blowing, γιατί εγώ σκέφτομαι το που τη δική μου την πλευρά. Τώρα να έβρω κάποιον creator online και να τον εμπιστευτώ για να δοκιμάσω μια συνταγή του, που ας πούμε για κάποιον μπορεί να είναι τόσο ελεύθερος του χρόνος, π.χ. να πάει σπίτι η ώρα 8 τη νύχτα και να θέλει να φάει κάτι ευχάριστο για να πάει να κοιμηθεί ας πούμε, και να με εμπιστευτεί με τούτο το πράγμα για να κάνει μια συνταγή μου και να με κάνει tag ό,τι έκαμε τη συνταγή μου. Δηλαδή το realization τούτο είναι απίστευτο άσχετα με τα νούμερα κλπ. Είτε ένας το κάνει, είτε 2, είτε 10, είναι το ίδιο rewarding. Καταλαβαίνεις σιγά σιγά ότι το scale μεγαλώνει, όμως ακόμα και έναν άτομο να τα κάνει είναι απίστευτο που θέμα το πώς νιώθει. Τώρα όσον αφορά interactions που έχω με κόσμο, να σου πω την αλήθεια, δεν ήξερα τι έχεις μες στο νου σου, αλλά δεν είναι ότι μιλούν μου πολλά άτομα κλπ. Ενώ το θέμα είναι ότι θεωρώ ότι είμαι και κάποιος. Δηλαδή, γενικά της απόψης με τα social media είναι η εξής απόψη μου. Αν αύριο γίνει κάτι και κλείσει το TikTok και το Instagram, ποιος είσαι? Εν είσαι κανένας. Ενώ το ότι γράφει ένας αριθμός, ότι απλά ακολουθεί σε κάποιος, τι είναι το impact που έχει στον άνθρωπο? Κατάλαβες τι θέλω να πω? Επειδή γενικά μπαίνουμε σε αυτό το τρυπάκι ότι όποιος ας πούμε έχει πολλούς followers, σημαντικός κλπ. Εν το θεωρώ το για τον εαυτό μου. Θεωρώ απλά ότι προσπαθώ να κάνω ένα πράγμα σωστό. Γιατί γενικά που μητσής ήμουν πάντα οι γονείς μου, ελαλούσαν μου, ήμουν καλός μαθητής, αλλά ήμουν λίγο έτσι ζυζάνιον ας πούμε. Και όταν πιάναν τον έλεγχο και έρχονταν σπίτι ήταν κάπως τι να κάνω τους καλούς τους βαθμούς αν μένεις καλός άνθρωπος. Σίγες φορές να είσαι ο Katie Puin παρά να είσαι ο καλύτερος μαθητής του κόσμου. Και πάντα τούτον έχω υπόψη μου όταν προσπαθώ να κάνω πράγματα. Θέλω πρώτα να είμαι κυρίως σωστός σαν άνθρωπος με βάση τις δικές μου αξίες και πεποιθήσεις και που είμαι και εκεί αν θέλω να πάω το επιπτωμάτων για αυτό το πράγμα. Εντονούσα με την έννοια του ότι να βγεις έξω και να έρθει κόσμος πάνω σου να σου μιλήσει. Εντονούσα με την έννοια, εννοούσα το εγώ, π.χ. μπορεί κάποια φάση
να σε δει κάποιον άτομο και να σου πει κάτι ότι ενώ και έξω, δεν εννοούσα όμως ενώ με την έννοια του ότι καταλαβαίνω τον πλάτης, ότι τα social media είναι απλά νούμερα και αμέ, η ζωή είναι ζωή κανονική και διαχωρίζουμε τα. Απλά εννοούσα εγώ μπορεί κάποια φάση να σου, κάποιος που λέει σου να σου μίλησε να σου πει και έξω, να σου πει κάτι. Αλλά δεν το εννοούσα με την έννοια του, ξέρεις, καταλαβαίνεις. Ναι, όχι, καταλάβω. Ναι, μπορεί και εγώ να μου λέω, όχι, ξαναμιλήσαμε, ενώ μπορεί, ας πούμε, ενώ ξανά τύχε μια φορά, θυμούμαι όταν είχα κάνει κάτι κολοκοτές, ήβρε μένα στο γυμναστήριο και λέει μου, «Έντα μου να γίνει ρε φίλε με τις κολοκοτές σου, με να ανεβάζεις έτσι συνταγές». Αυτό το πράγμα περνούσα. Ναι, στην αρχή προσπαθούσα να καταλάβω τι ήθελε να πει και ήρθε μετά το punchline και λέει μου, «Θωρείτε η γυναίκα μου και θέλει να κάνουμε συνταγές, ήταν που ήβραμε σε καλόν πέλα». Ακριβώς τον παίρνω, ενώ σου το πράγμα, και πράγμα και όμορφο για σένα. Όχι, είναι ωραίο, ενώ σου γενικά είμαι οκ, αστιεύκω και εγώ μπορώ να φαίνομαι λίγο, δεν ξέρω, νομίζω είπαμε ότι φαίνομαι λίγο σοβαρό στα βίντεο, αλλά γενικά έχω το ας πούμε να λαλούμε μπελάρες, δεν ξέρω ότι... Αλλά είναι ωραία φάση, είναι ωραίο interaction. Ναι, όχι και για σένα φαντάζομαι είναι όμορφο. Ναι, ναι. Το κομμάτι. Κοίταξε το πώς φαίνεσαι, όντως φαίνεσαι σοβαρός, η αλήθεια. Εν είπα ότι φαίνεσαι τώρα μούτρο, αλλά ας πούμε έβλεπα τα comments στα βίντεο σου και ξέρω εγώ. Sorry για το stalking, ξανά. Αμάνα μου. Και είδα ότι απαντάς με πολύ χιούμορ που κάτω. Και γέλασε μου κάπως, μπορεί να έχεις έναν σε εισαγωγικά σοβαρό προφίλ ας πούμε στα βίντεο σου, αλλά στα comments σου έκανες το χαβαλέτ σου και άρεσε μας πούμε το πράγμα. Και που κοντά είσαι πάρα πολλά friendly εννοείται πολλά ευχαριστώ άτομο. Απλά νομίζω όντως έτσι έχουμε μετά από σοβαρότητα. Εγώ δεν το σκέφτηκα ποτέ ότι είσαι σοβαρός ο συγκεκριμένος creator. Αλλά τώρα που μου το πες ότι κάποιοι το πιστεύουν για σένα, τώρα που μου το είπες μπορώ να καταλάβω ίσως γιατί το είπαν, επειδή έχεις έτσι ένα σοβαρό προφίλ ας πούμε. Δέχομαι το, εννοώ για μένα εγκαλών τούτο. Γιατί σημαίνει, σημαίνει ότι θέλω να κάνω να μεταδώσω το νόημα πρώτα και μετά να κάνουμε την πλάκα μας. Δηλαδή εννοώ εκείνο που θέλω να δείξω στο βίντεο. Ακριβώς. Θα κάνω καραγκιόζηλίκια για να προσπαθήσω να πουσάρω το βίντεο. Να δείξω εκείνο που θέλω στο βίντεο. Απλά τα comments, να σου πω γιατί τα πάντω έτσι, επειδή πολλές φορές τα πράγματα που γράφουν θεωρώ τα αστεία, όχι τις ερωτήσεις κλπ. Αλλά π.χ. γράφει μου άλλος προχτές πολλά άλλων υφάκιν τελευταία, επειδή αυξηθήκαν οι followers, νομίζεις σε κάποιον. Ας πούμε, ένα αστείο, για μένα είναι αστείο το πράγμα. Ενώ, τι να πω, τι να πω εκείνου του ανθρώπου που έγραψε το πράγμα. Ξέρεις τι θυμήθηκα τώρα που έβλεπα ακόμα δευτές και γέλουν και στη δουλειά κιόλας και βλέπα τα. Ήταν στον break μου για να μην ξέρω που είμαστε μου. Είχες κάνει το βίντεο με το μεγάλο, με τα chips του κοτόπουλου που ευκαινε από φούρνο τόσο. Ναι. Και γράφα σου που κάτω, είναι chips, αφήνουν πατάτες και εσύ λάλες τους γαριδάκια μέσα. Έχουν γαρίδα μέσα τα γαριδάκια. Επειδή έγραφα μου κοτόπουλο δεν είναι ίσο με πατατάκια και λέω τους καλά τα γαριδάκια έχουν γαρίδες μέσα, ενώ... Πώς ένιωσες όταν ήρθε έτσι η πρώτη σου χορηγία και είπες ας πούμε ότι το πράγμα είναι εκτός που κοινό αρέσει και στις εταιρείες ας πούμε. Πώς ένιωσες το πράγμα την πρώτη φορά? Να σου πω στην αρχή, δεν το σκέφτηκα καν για τις χορηγίες, ούτε ασχολούμουν, ενώ ούτε προσωπικά στέλνω. Βέβαια, να λέμε την αλήθεια, πλέον έχω ένα marketing manager μου που ασχολείται με το business κομμάτι, ενώ ο παπάς μου άντρος. Και έβαλα τον, ενώ και εκείνος ασχολείται, αλλά μπήκε σε εκείνο το position γιατί πρώτα θεωρώ ότι οι γονείς σου, στη συγκεκριμένη ο παπάς μου, αν βάλω κάποιον άλλον σε εκείνη τη θέση, μπορεί κάποια πράγματα που να κάνει να μην μου αρέσουν, αλλά να τα κάνει με δόλιο σκόπο. Ο παπάς μου, η μάμα μου και η αδερφή μου, οτιδήποτε και να κάνουν, ξέρω ότι δεν υπάρχει περίπτωση να είναι επειδή θέλουν το κακό μου. Ναι. Οπότε ακόμα και αν με συμφωνώ με κάποια απόφαση,
ξέρω ότι έχει υπόψη του ότι είναι το καλύτερο που θεωρεί ότι κάνει για μένα. Ευτυχώς δεν είχαμε ποτέ το πρόβλημα ότι τα θα συμφωνώ, μια χαρά τα βρίσκουμε. Αλλά ναι, στο κομμάτι των συνεργασιών, εντζήνος που ασχολείται και γενικά και σε άλλα πράγματα στο food truck, όμως δεν στέλνουμε εμείς. Επειδή κιόλας δεν θέλω να στέλνω εγώ σε εταιρεία για να της πω τι, έλα να διαφημίσω προϊόν σου. Όχι, εννοούσα εγώ. Ναι, Καταλάβω, ναι, απλά ναι. ήθελα για να είναι ξεκάθαρο ότι που μου στείλαν την πρώτη φορά, ήταν full ωραίο του στυλ ότι, ξέρεις, για να θέλει μια εταιρεία να προωθήσω τα πράγματα της, μάλλον κάνω κάτι καλό Ναι, γενικά για στα social media. Και όταν ξεκινούσαν να έρχονται παραπάνω εταιρείες κλπ. Τώρα είμαι με τη Lidl και την Ninja. Βλέπεις ότι εν και πιο όριμες οι αποφάσεις μου του στυλ ότι επειδή εν και σοβαρές εταιρείες, ενώ είναι απλά μια εταιρεία άκυρη που ήρθε να σου πει επειδή γυρεύει λίγο παναήριν και τούτα τα πράγματα. Γυρεύκουν σε εταιρείες σοβαρές γιατί actually κάνεις καλή δουλειά. Και πρόσφατα είχα διαφημίσει και την ΕΦΣΑ, την Ευρωπαϊκή Αρχή Ασφαλείας Τροφίμων, που ήταν από μια marketing εταιρεία, όμως είχε τα κονδύλια για που την Ευρωπαϊκή Ένωση. Οπότε ενώ μιλούμε, θεωρώ ότι είναι σοβαρή δουλειά να βάλεις κάποιο creator να διαφημίζει την Ευρωπαϊκή Ένωση. So, ναι, είμαι πολλά happy γενικά με τις συνεργασίες, αλλά γενικά κιόλας είμαι πολύ επιλεκτικός. Ενώ και με τον παπά μου οι συζητήσεις που κάνουμε είναι ότι εντάξει, δεν θέλω τώρα όποιος μου στέλνει να πάει να τον διαφημίζω, ενώ είναι καν τούτου στυλ μου ή ας πούμε πράγματα που εσύ να δούμε εκείνα που δείχνω. Π.χ. είχα και προτάσεις και από σοκολάτες και από κάποιες εταιρείες με πρωτεΐνες που δεν θεωρώ ότι ήταν top ποιότητα κλπ. Για να τις προωθώ. Και από διάφορα άλλα, π.χ. με αλκοόλ και έτσι πράγματα. Προτιμώ να μην τα διαφημίσω και να είμαι ok με η συνείδηση μου και με τούτα που προβάλλω, παρά απλά για η δόξα και τα likes και τα views και να δείξω ότι κάτι κάνω με μια εταιρεία, απλά να λέω ότι έχει άλλους που μπορεί να θέλουν να τα δείξουν τα πράγματα που είναι πιο πολλά στο concept τους κλπ. Αλλά εγώ θέλω να αλλάξω το concept και εκείνα που προσπαθώ να βγάλω προς τα έξω επειδή μια εταιρεία είπε σου να συνεργαστούμε. Άρα να απορρίψει συνεργασία, απλά άμα είναι συνάδει το προϊόν μαζί σου, άμα δεν εργάζεσαι με το προϊόν. Εντάξει, έχει πολλές σκέψεις πίσω από τούτο, αλλά είναι deal breaker τούτο. Ναι. Ενώ αν δεν θεωρώ ότι είναι στα μέτρα των πραγμάτων που δείχνω και των αξιών μου κλπ, θα το δείξω. Μπράβο ρε φίλε. Λοιπόν, σιγά σιγά να το κλείσουμε. Πραγματικά, αν δεν έβλεπα το ρολόι, δεν έχω χρόνο στις συνεντεύξεις, απλά θέλω να βγάζω τον καλεσμένο. Είμαστε στα 5 λεπτά. Είμαστε στα 5 λεπτά. Όχι, πραγματικά, αν δεν έβλεπα το κινητό, θα είχα αίσθηση νομίζω του πώς είναι να μιλούμε και νομίζω είναι πολλά θετικό του ενώ για τη συνέντευξη, γιατί εγώ πέρασα πολλά καλά και ούτε καταλάβω πότε πέρασε ο χρόνος για να είμαι ειλικρινής. Πάμε σε έτσι λίγο closing comments. Είπες μας τώρα για το... Έφτιαξε το τέλος σου βιβλίο τώρα, το YouTube σου, το food truck, το οποίο να έρθουμε με τον Mike να σε επισκεφτούμε μόλις με το καλό το ανοίξεις. Ήταν που τα επόμενα σου πλάνα, τώρα Αύγουστος, τώρα θα να ξεκουραστείς φανταζομαι κιόλας. Τον Αύγουστο δεν νομίζω να ξεκουραστώ ιδιαίτερα, γιατί τώρα στείλουμε το food truck και θέλω να με τζάμε. Σίγουρα σε κάποια φάση είναι να έχουμε κάποιον άτομο τζάμε, αλλά για αρχή θέλω να με τζάμε να το δουλέψω. Εντάξει, αξιοποιώ και τις άδειες μου που τη δουλειά για τούτα τα πράγματα. Ενώ εντάξει, είναι εύκολη καθημερινότητα, αλλά εντάξει, θέλω να δω, να μπουν σε μια τάξη τα πράγματα για να μπορώ να δω τι να κάνουμε παρακάτω. Οπότε λίγο busy, αλλά προσπαθούμε το τι να κάνουμε. Μπράβο ρε φίλε. Λοιπόν, εύχομαι σου πραγματικά ό,τι καλύτερο. Δεν ξέρω, είσαι άτομο που ένιωθω ότι ήθελα να φέρω στο κανάλι και όντως
Άρεσε μου πάρα πολλά η συνέντευξη μας και νιώθω ότι και εγώ σαν άτομο κέρδισα πολλά από τις κουβέντες σου. Οπότε ευχαριστώ πάρα πολλά που ήρθες στο κανάλι, που δέχτηκες την πρόσκληση μας, γιατί ενώ που σου είπα ότι ήταν πολλά επικοδομητική η συζήτηση μαζί σου, γιατί και εγώ σαν άτομο θεωρώ ότι κέρδισα πολλά από την κουβέντα μας. Άρα ευχαριστώ πολλά, εύχομαι σε ό,τι καλύτερο. Ευχαριστώ και εγώ που με κάλεσες, ευχαριστώ που τα είπαμε, ήταν μια πολλά ωραία συζήτηση. Χάρηκα που ήρθαμε, χάρηκα που σε γνώρισα, γιατί αν δεν το ξέρουν, δεν γνωριζόμασταν πριν. Άρα ευχαριστώ πάρα πολλά τον Γιάννη για το σημερινό μας βίντεο, σημερινή συνέντευξη. Και εμείς να τα πούμε σε ένα επόμενο επεισόδιο, Cruise Corner, στην επόμενη μας συνέντευξη. Αν δεν τα πούμε ξανά τον Αύγουστο, εύχομαι καλό καλοκαίρι σε όλους. Γιάννη, ευχαριστώ πάρα πολλά που ήρθες και να τα πούμε σε επόμενο βίντεο. Γεια σας.